Γεια σας. Δουλεύω αυτό το αζουράκι και είπα να σας δείξω το σχέδιο. Για πάμε να δούμε τώρα. Το έχω ξεκινήσει. Είναι ένα εύκολο αζουράκι στον ένα πόντο. Εδώ. Εδώ έγινε ένα κουμπάκι. Εδώ θα πάμε να κάνουμε ένα ρόμβο με στυλάκια. Ένα. Εδώ θα κάνουμε δύο. Θα πάμε μέχρι 3. Μπορούμε να το κάνουμε βέβαια με περισσότερα, αλλά να είναι και πιο φαρδί το αζούρ. Τώρα στον ένα πόντο που γίνεται πιστεύω είναι καλά, δεν θέλει παραπάνω. Εδώ θα κάνουμε δύο. Και στο επόμενο θα κάνουμε ένα. Τώρα θα κάνω πάλι κουμπάκι. Για να κάνω το κουμπάκι κάνω ένα στυλάκι στη μέση. Σε αυτό θα ξεκινήσω το ρόμβο. Από εδώ θα κάνω ένα χ, ένα από εδώ και ένα από την πάνω τη μεριά θα τραβήξω στυλάκι και θα γίνει, στη μέση θα γίνει το κουμπάκι. Εδώ. Και εδώ. Και εδώ θα κάνουμε γύρω γύρω και να κάνουμε ένα κουμπάκι. Ωραία. Τώρα ξεκινάμε πάλι ρόμβο. Ένα, 2, 3, 2, 1. Μετά θα κάνουμε ένα στυλάκι και σε εκείνο το στυλάκι δύο στυλάκια σε χ για να κάνουμε το κουμπάκι.
τελειώσω στη μέση. Εντάξει, συμβαίνουν και αυτά καμιά φορά. Οι αποστάσεις είναι μικρές, έχουμε να κάνουμε με κλωστές, είναι λεπτοδουλειά, είναι λεπτομέρεια. Εδώ τώρα θα κάνω το χ για να κάνω το κουμπάκι. Και τώρα πάλι ρόμβο, έτσι προχωράμε, έτσι. Τώρα εδώ ένα, δύο, τρία, δύο και ένα. Τώρα εδώ θα γίνει ένα για να γίνει το κουμπάκι και συνεχίζουμε έτσι μέχρι να τελειώσει το τελάρο. Τώρα εδώ και εδώ και ακόμα μία για να κάνω το τέτοιο, αλλά θα περάσω το κορδόνι και να σταματήσω. Αυτό είναι το σχέδιο, δεν είναι δύσκολο. Εδώ τώρα περνάμε το κορδόνι από εδώ και από εκεί και συνεχίζουμε έτσι μέχρι να τελειώσει το τελάρο. Τώρα εδώ θα το κάνω εγώ για να το σταματήσω, αλλά έχω ξαναδείξει έτσι αζούρ που τελειώνει με το κορδόνι. Από εδώ περάστηκε. Θα κατέβω και από την άλλη μεριά να το περάσω. Και να τελειώσω. Αυτό είναι. Αφού τελειώσει το αζούρ, βγάζουμε και το ύφασμα που έχουμε γαζώσει και μένει αυτό εδώ. Εδώ. Αυτό είναι το σχέδιό μας. Αυτό. Είναι μαξιλάρια και τα άφησα και τα δύο μαζί το ζευγάρι, δεν τα έκοψα στη μέση. Αυτό είναι το σχεδιάκι μας. Για μαξιλάρια ό,τι πρέπει, όχι μόνο για μαξιλάρια βέβαια. Αυτά. Γεια σας.